Αυτός είμαι εγώ. Αθώος, ανίδεος ως προς το ξύλο που πρόκειται να φάω σε λίγα λεπτά. Και αυτό είναι το Tekken, ίσως το μεγαλύτερο fighting game αυτή τη στιγμή παγκοσμίως. Παίζω Tekken από τότε που θυμάμαι να παίζω video games. Από τότε που ανακάλυψα τι είναι αυτό το περίεργο γκρι κουτί και πως μπορώ να βγάλω το άχτι μου παίζοντας ξύλο με τον αδερφό μου ψηφιακά αντί για τον απαγορευμένο στο σπιτικό μας αναλογικό τρόπο. Δοκίμασα και άλλα fighting games στην πορεία, αλλά το Tekken είχε κάτι ξεχωριστό για μένα. Ίσως επειδή ήταν το πρώτο που έπαιξα, ίσως ήταν η έμφαση στις πολεμικές τέχνες που του έδινε μια αίσθηση ρεαλισμού, ή απλά είδα 3D γραφικά και ήμουνα 25+ χρόνια αργότερα η κοινότητα των fighting games είναι μεγαλύτερη από ποτέ. Τουρνουά, local και online συμβαίνουν σε εβδομαδιαία κλίμακα, οπότε είπα να βγω από τη σπηλιά μου, να πάρω το χειριστήριό μου και να βγω να γνωρίσω αυτή την κοινότητα και με την ευκαιρία να βιώσω όλη την εμπειρία ενός fighting game τουρνουά. Γιατί δεν θέλω να κοιτάω απλά, θέλω να παίξω. Είμαστε στο Road to Olympus 2024, ένα από τα μεγαλύτερα fighting game τουρνουά στην Ευρώπη. Έχει Tekken, έχει Street Fighter 6, έχει Guilty Gear, έχει Blast Blue, έχει Merch και θα φάω και ξύλο μπροστά σε αυτόν τον κόσμο. Τι άλλο θέλετε? Γιατί ήρθατε εδώ καταρχάς? Tekken. Μόνο Tekken. Το Blast Blue εγώ, είμαι της Blast Blue παρέας. Είμαστε λίγο εμείς και εμείς. Τι παίζεις γενικά? Πιο πολύ παίζω Tekken από fighting games. Tekken ή Tekken? Tekken είναι το official. Literally spend all night playing like Tekken fighter games. Είμαστε τεκενοχώρα. Αυτό είναι η αλήθεια. Το Tekken... πιστεύεις? Ναι, Tekken 3 Pro Evolution. Ακούγεται σωστό. Ναι. Έτσι μεγάλωσα εγώ. Ναι, έτσι σχεδόν όλη η Ελλάδα μεγάλωσε. PlayStation 1 Tekken 3. Αυτός είναι ο Τάσος, πιο γνωστός στο YouTube ως Legacy of Kaiser, φίλος των fighting games και βασικά ας τα πει αυτός καλύτερα. Με λένε Τάσο, είμαι 32 χρονών, ασχολούμαι με το YouTube. Γενικότερα βγαίνω με γυναίκες. Ουσιαστικά είμαι ο διοργανωτής των επίσημων τουρνουά fighting games που γίνονται εδώ πέρα. Tekken, Guilty Gear, Grand Blue Fantasy, Dragon Ball Fighters και ό,τι είναι και βγάζω το αφιερώνω εδώ πίσω όλα. Βρισκόμαστε στο President Hotel, στο χώρο εκδηλώσεων Europa. Λόγω και ότι είναι το European Tekken Cup, αρμόζει και στην ονομασία του επίσης. Ήρθαν άτομα από όλη την Ευρώπη, Αγγλία, Γαλλία, Ισπανία, Ιταλία, Μάλτα. Δεν λέει ψέματα. Αυτός που βλέπετε είναι ο Τζόκα, ένας από τους πιο καταξιωμένους παίκτες Tekken τα τελευταία χρόνια, με διακρίσεις σε παγκόσμιο επίπεδο. Κρατήστε τον στο νου σας όσο προχωράει το τουρνουά, θα είναι κύριος χαρακτήρας. Ο αγαπημένο χαρακτήρα να μην σε ρωτήσω, δηλαδή, φαίνεται. Λίνα Williams, αγαπώ. Έχω μια αγάπη για τα MILFs, η αλήθεια είναι. Ναι, όμως δεν ξέραμε ότι ήταν MILF τότε εμείς. Εγώ ήξερα. Ο αγαπημένος σου χαρακτήρας δηλαδή είναι ο Ριού. Είναι ο Belial από το Grand Blue Fantasy. Ο Lars παίζω. Και εγώ Κλάουντιο. Ο Lars είναι. Μ' άρεσε πολύ που στο 7 δεν ήταν τόσο δυνατός και θέλω να τους αποδείξω λάθος και τον είχα μάθει. Και τους απέδειξες? Εννοείται, ναι. Taken παίζω Ζαφίνα και King. Έχω παίξει περίπου 30 ώρες Steve. Είναι πολύ cool ο Steve. Είναι boxer τυπάς και είπα wow, τι cool που δεν έχει κλωτσιές. Baiken σε κάθε game στο series. If there's no Baiken, I don't Baiken the game. Φόραν, επειδή και εγώ έκανα taekwondo. Έκανα Kempo 1 χρόνο και έκανα Krav Maga 3 χρόνια. Δεν είναι πολεμική τέχνη, αλλά έκανα και τοξοβολία. Μας σκοτώνεις με όποιο τρόπο θες. Να διαλέξετε, ξέρω εγώ. Dagger ή τόξο, δεν έχω κάτι άλλο. Iron Tiger. Γκράβλε, παρεστής. Έλα. Α, είσαι γκραβλάκι. Έλα, καλίτσα. Άστε διά, φίλοι από εδώ, να μην σε βλέπω. Θα μπω μία φορά και θα ξαφανιστεί η μισή σου ζωή. Μπορεί ο άλλος να παίζει μία ώρα, ξέρω εγώ, να κάνει σε play εκεί πέρα. Πίλωτες, στον υδρότα να Μπράβο, αλλά μία φορά. Yep, it's too late. Παίζω την Ιζαγιόη. Η Ιζαγιόη είναι ένας χαρακτήρας που είναι τύπου float character, πετάει δηλαδή. Και αλλάζει και βγάζει 2 τουρμπίνες και πετάει. Ποιο αν με πεθαίνεις? Εσύ τι αρχέτυπα παίζεις, για πες μου. Εγώ Link παίζω. June. Σ' αρέσουν τεχνικές, βλέπω. Είσαι των τεχνικών. Σ' αρέσει να παίζεις με τεχνικές. Μ' αρέσει να χορεύουν. Είδα τη Link στο Tekken 3 και λέω αυτή δεν χορεύει. Ήταν αισθητική όλα. Εγώ Ασούκα για Jack. Είσαι η June από τα Lidl. Για Jack τι γνώμη έχεις να πεις? Σεβάσμιος. Κάθε Jack που παίζει online είναι ένα σεβαστός άνθρωπος. Δεν με παρατάνε στο 1-0 συνήθως. Είναι βασικό. Πέρα από τον Βίκτορ. Να πάμε. Θάνατος τους Βίκτορ, όλους. Από πότε ασχολείσαι με τα fighting games? 14! Είναι αυτό το κλασικό το παιχνίδι που έχει ο μεγάλος αδερφός. Βέβαια δεν με αφήνανε να νικάω ποτέ. Έλεγε στο μικρό το αδερφάκι, παίξεις Tekken μαζί μου. Ήθελε κάποιον να νικάει απλά. Δεν έχεις πρόλαβει τον Dojo τότε. Εδώ αμπελόκι που ήταν κάποτε και γνωρίστηκε με τα παιδιά από τον Guilty Gear, με τα παιδιά από τον Blast Blue, με όλη την ελληνική FGC σκηνή. Ήταν στέκι μεγάλο. Είχε έναν αέρα FGC, έμπαινες μέσα, ήταν ο Ντάνης, παλιό σκυλί της FGC. Στο πρώτο μου τουρνουά πήγα όταν ήμουνα
14 χρονών, Soul Calibur, νίκησα έναν, μετά έφυγα άκλαυτος, βγήκα έξω και είπα εγώ μεγαλώ στα RPG. Είχα το Street Fighter Anthology για το PS2 και εκεί έμαθα να κάνω το πρώτο μου Hadouken. Και φάση με ένα κουμπί κάνει κάτι διαφορετικό και μου άνοιξε όλο αυτόν τον κόσμο και ενδιαφέρθηκα. Και... Κάμποσα χρόνια πριν υπήρχε η κοινότητα, κυρίως στο Street Fighter για το FGC, αλλά ήταν αυτό το κλίμα το οποίο σε έκανε να νιώθεις ότι δεν ανήκω τόσο πολύ. Να νιώθεις είχε λίγο ένα τοξικό vibe. Άρα τα πράγματα πριν στην Ελλάδα ήταν πιο ερασιτεχνικά. Δεν θα έλεγα πιο ερασιτεχνικά, δεν υπήρχαν υποδομές. Δεν είναι εύκολο, αλλά επειδή έχω δει άτομα στην Ελλάδα που είναι διάσκοπα και είναι πολύ καλοί παίκτες, λέω αυτά τα άτομα μπορούν να βγουν έξω και να τους δείρουν. Έχουμε potential, το έχουμε στην Ελλάδα, το sport το έχουμε. Το ζήτημα είναι ότι γινόντουσαν κάποιες διοργανώσεις ηλεκτρονικές, μεγάλες δεν θα αναφέρω ονόματα, οι οποίες δεν κάνανε σωστή διοργάνωση των event. Και κάνοντας το initiative να μιλήσω με τον καλύτερο παίκτη της Ελλάδας, τον Νίβεκ, και να του αναφέρω να ανοίξουμε μια e-sports ομάδα με εσένα πρώτο παίκτη, παίρναμε πολλές θέσεις, πάρα πολλές θέσεις. Λόγω αυτών ταξίδεψα παντού. Δηλαδή, μόνο Αφρική δεν έχω πάει, Αυστραλία. Άμα πάω Αυστραλία θα με φάνε κροκόδιλοι σίγουρα. Τώρα μπορώ ελεύθερα να αναφέρω ότι αυτό που κάνουμε εδώ δεν το κάνει κανένας άλλος στην Ελλάδα στο επίπεδο που το κάνουμε εδώ και που το κάνουμε στο εξωτερικό. Και γι' αυτό μας εμπιστεύονται οι εταιρείες που μας δίνουν τα World Tour. Θέλω να πω, είδα παίκτες που ήξερα. Μεγαλώνουμε και όσο μεγαλώνουμε, μεγαλώνουν και οι απαιτήσεις στα πράγματα που έχουμε να κάνουμε και να διατηρήσουμε. Άρα ξεκίνησε σαν ένα Tekken Dojo που σιγά σιγά... Ξεκινήσαμε με 8 άτομα invitational στο σπίτι μου. Στο δωμάτιό μου, το 19 μετά έγινε, το οποίο έγινε στα Battle.net Arena του Πειραιά, που πλέον εκεί πέρα μαζευόμαστε κάθε εβδομάδα και κάθε μήνα κάνουμε τα dojo, τα οποία είναι δωρεάν, όποιος ενδιαφέρεται να παίξει Tekken ή οποιοδήποτε άλλο fighting game. Μιλώντας όμως για άτομα που ενδιαφέρονται να παίξουν Tekken, έφτανε σιγά σιγά η ώρα για το πρώτο μου match. Πες μου ότι είμαι και stream να γελάσουμε. Και άσχετο, αλλά θυμάστε εκείνο το χειριστήριο που είπα ότι πήρα? Δεν έχω πρόλαβα να πάρω adapters και τέτοια, δεν ξέρω τι παίζει. Αλλιώς Έχεις 5 χειριστήριο, δεν έχεις? Να είσαι καλά, Τάσο. Ελπίζω ο αντίπαλος να μην είναι τουλάχιστον κανένας πολύ καλός. Raijin is a pretty well-known player in our local scene. He has been frequenting our locals. He has been, improving along with us. Fuck. Μετά οι σχολιαστές γλεντάνε το όνομά μου. And on the other end, we have Miltanthropos. If I even try to name this name with the English accent, I'm going to cringe so bad. Διαλέγω τη Xiao Yu, ο αντίπαλος μου τον Devil Jin και round 1. Για τους αμύητους, πολύ απλά ρίχνεις στο 0 τη ζωή του αντίπαλου σου 3 φορές και νικάς το match. Πάρε 2 match από τον αντίπαλό σου και νικάς. Laser scraper. Oh, go against the back turn launch. Yeah. Balls there. Περιέργως, παίρνω τον πρώτο γύρο. Raijin, one more opportunity here. He hasn't even used heat yet, I was gonna say, but then... Και μετά παίρνω και τον δεύτερο. Doesn't quite get the punish, and yeah, Miltanthropos is gonna try and whittle away whatever small health Raijin has here. Miltanthropos looking so clean right now. Raijin is looking very stressed. Oh, there it is, evasion, but no, chases it down as well. You suck! Alright, backing away, trying to find an opening, but Miltanthropos gets the launcher here. Is it time for Tekken? Is it time for Tekken? No, it's not time for Tekken. It's time for some solid... Ένα στόχο είχα σε αυτό το τουρνουά, να πάρω ένα match από κάπου και τα κατάφερα, επομένως εγώ είμαι ευχαριστημένος με την παρουσία μου. Βέβαια αυτή η χαλαρότητά μου οδηγεί σε λάθη, τα οποία ευτυχώς ο αντίπαλος μου, που φαίνεται πολύ αγχωμένος, δεν εκμεταλλεύεται. Are you gonna block it? No, I think they're gonna block it. Yeah. That was a dash block. Oh. What? I'm unbeatable. Miltanthropos blocking it out. The chip damage is real here though. Plate. Too scared to go for the follow-up. The whiff punish there. You get some right. Close it out. Hey! Με ένα perfect χάνω 3-1 το δεύτερο match, γεγονός που σημαίνει ότι θέλουμε τρίτο match για να καθορίσει τον νικητή. Those are so stressful. Oh my god. Again! Misses it though! Wait. Raijin has one more opportunity. Please. No. Ο επόμενος γύρος ήταν flashback από το γυμνάσιο. Sweet baby. Jesus, that was bully. You're gonna cry. What a block, but not getting a big punish there, and that's gonna put Miltanthropos on match point. Yeah, slowly wilting away at Raijin's life. Oh my god. Oh, the wolf's black. No, he's lucky. Oh no, he's a my god! That's it. Heat activation. My goodness, it keeps going, and there it is. The KO. Miltanthropos is going to close it out. Unfortunately, Raijin is going to be dropping to the loser's side of the brackets. But wow, what a start to this pool 3 though.
Πάμε να φάμε. Γεια, sorry, ήρθαμε για να χάσουμε και μετά να κάνουμε τη δουλειά μας. Αλλά για κάποιο λόγο κέρδισα και θα χάσω στο επόμενο γύρο. Απλά αυτό. Για το επόμενο match ανέβηκε στη σκηνή ο Ράιεφ. Θα μπορούσες να πεις το άλλο μεγάλο όνομα που συμμετέχει. Αντίπαλος του ήταν ο Έλληνας GRP, αλλά δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Wave again, you gotta block! Oh my god! 2-1, normal round, okay. What a sidestep! Νομίζω μετά από αυτό. Μεθυσμένος από την πρώτη μου νίκη, αποφασίζω να αλλάξω χαρακτήρα για κάποιο λόγο. Έτσι, για να μπερδέψουμε. Τι λες, ρε. All this damage though. Oh, Miltanthropos is looking very confused by what Zubi is dishing out here. He was using Ling in the first game, but he's opted to switch to the Jun. Interesting. Έχεις δίκιο, φίλε μου. Είναι ενδιαφέρον. Simple moves and look at that. Look at that. Yeah. It's the jabs. Nice, closing it out with the 4. Wow. All right, Zubi. Έχοντας χάσει 3-0 το πρώτο μάτς, αισθάνομαι ότι μπήκα στη θέση μου. Safe stage. Θα μπορούσε αυτή να είναι η αρχή ενός comeback. Miltanthropos at the skits 4. Match point here. Miltanthropos is fighting for his life. Έχουμε άλλο ένα. Εντάξει, καλά ήταν. Θα πείτε, γιατί το λέω αυτό, δεν έχασα μόλις? Ναι, αλλά με τον τρόπο που λειτουργούν τα fighting game τουρνουά, πρέπει να χάσεις 2 φορές για να αποκλειστείς τελειωτικά. Οι χαμένοι του πρώτου γύρου πέφτουν στο ποιητικά ονοματισμένο ταμπλό των χαμένων, και αν χάσεις και εκεί, τότε χαιρετάς. Αλλά έχουμε λίγο χρόνο να κάψουμε μέχρι τότε. Υπάρχει κάποιος χαρακτήρας που σας πάει τόσο τα νεύρα που θέλετε να πετάξετε την οθόνη πάνω στον άλλο παίκτη, ή μια κίνηση που είναι τόσο φτηνιάρικη? Όποιο χαρακτήρα παίζει ο Στέργιος. Xiao και Devil Jin. Τι έχει main μου, δηλαδή, συγγνώμη. Τι έχει main σου, κάνει ό,τι θα έπρεπε να κάνει Ζαφίνα, απλά χειρότερα. Βασικά καλύτερα. Άμα τη Xiao Yu είναι πολύ δυνατή και τη μισώ. Εντάξει, υπερβάλλεται. Άμα ξέρεις να παίζεις πάρα πολύ Xiao Yu, θα είναι πάρα πολύ καλό. Πιστεύω ότι ο Potemkin είναι ο πιο overdo χαρακτήρας που είχε υπάρξει ποτέ. Δεν είναι καν ο καλύτερος. Απλά ένας grabber δεν έχει κανένα δικαίωμα να είναι και zoner. Εγώ θέλω να παίξω το παιχνίδι χωρίς να ξέρω ότι η ζωή μου θα τελειώσει την επόμενη φορά που το κοιτάξω. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Άμα πιάσουμε κάτι. Είσαι καλός της να πεις απλά. Από έναν καινούριο χαρακτήρα στο Blaze Blue Central Fiction είναι μια κίνηση που βάζει την ουρά του να χτυπήσει. Αυτό από όπου και να σε χτυπήσει και έχω παρατηρήσει και να σε πιάσει, να σε τσιμπήσει, κάνει την ουρά. Εγώ πηδήξω έτσι και με τσιμπήσει, να συνεχίσει κόμπο από εκεί που μπορεί και να με σκοτώσει. Δηλαδή, ποιο θα ήταν το game plan μου, δηλαδή. Θεωρώντας έχω κρατήσει την άμυνα πηγαίνοντας πίσω και βλέπω ότι με σκοτώνει. Τι πρέπει να κάνω ακριβώς? Πινίερ. Σε έπιανε, σκουπά και σε πέταγε πέρα δόθε και δεν σε άφηνε. Το Mist Finery του Johnny, επειδή είναι instant overhead αν το κάνει σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Θα παίξει κλιπάκι τώρα, μάλλον το Mist Finery του Johnny, από ό,τι κατάλαβα. Όλα υπάρχουν για κάποιο λόγο. Street Fighter 2, άμα δεις, είναι τόσο σπασμένο. Αλλά όλοι έχουν κάποιο λόγο ύπαρξης. Όλες οι κινήσεις, όλο το balance. Ακόμα και αυτές που θα νερφαριστούν έχουν λόγο ύπαρξης. Είμαι κατά το nerfs. Να τους μπαφάρουμε όλους. Μόνο buffs, καθόλου ναι. Μόνο buffs. Έχω ακούσει γκρίνια για κάθε ένα χαρακτήρα του Tekken σήμερα. Γκρίνια υπήρχε και τότε, γκρίνια υπάρχει και τώρα και κάθε 5 χρόνια λέμε «Α, τι καλά που ήταν τότε». Το ίδιο λέγανε και για το Tekken 7 το ξέρω. Εγώ περνάω μια χαρά. Δεν μου βγαίνει να είμαι αρνητικός, παρότι υπάρχει πολύ γκρίνια για κάποιο λόγο. Και δεν θα καθόμουν κιόλας να βάλω τόσες ώρες για κάτι που μου εκνευρίζει ή απλά με σκάτω ψυχώνει, ας πούμε. Arcade ή κονσόλα? Με κονσόλα μεγάλωσα. Τα arcades τα πρόλαβα μέχρι που έχει βγει και ο νόμος με τα φρουτάκια και τα πήρα. Δεν θέλω να το θυμάμαι. Evo e-sports τέτοια βλέπουμε. Πάει κανένας παίκτης που μας αρέσει, που ξεχωρίζει, ας πούμε? Ντάροινο, Prodigy, Μάντα Θεό κουβαλάει όλο τον χαρακτήρα. I am musician, καλύτερος γιος που έχω δει στον κόσμο. Αυτό το είπε. Θεούλη στο Tekken. Τώρα τελείωσε και το στρατό. Την Ο Άρον από το Grand Blue κέρδισε το φετινό Evo. Αυτός καλός. Παίχτης που λατρεύω απίστευτα είναι ο Γκρ από το Mortal Kombat. Ο Γκρ είναι ένας Αμερικάνος παίχτης, λίγο ευσομούλης, ωστόσο όμως είναι ένας καλόκαρδος γίγαντας. Χαίρεσαι όταν κερδίζει, στεναχωριέσαι επίσης όταν χάνει. Είναι το Smash Bros. Fighting game. Ναι. Όχι. Τόσο γρήγορη η απάντηση. Μην παρεξηγήσετε. Είναι ένα competitive game. Όχι fighting game. Είναι πιο κάφρικο, όχι πιο πολύ χαβαλέ. Δεν θα το έλεγα τόσο. Θα ήθελα να πω όχι μόνο και μόνο για να τους πάω στα Απλά είναι άλλο το target audience. Εγώ προσωπικά προτιμώ με live bar. Να βλέπεις, να φεύγει. Θέλω να βλέπω να φεύγει το chunk. Δεν μπορώ. Ούτε εγώ. Δεν μπορώ. Αλλά το αποδέχομαι. Λίγο γενικά.
Hype. Hype, δεν το τραβάσω. Κάνω σκάουτινγκ εδώ πέρα, τον επόμενο αντίπαλο. Δυστυχώς για το ταμπλό των χαμένων με έστειλαν σε ένα αρκετά λιγότερο γκλαμουράτο μέρος, εκτός stream. Αλλά τα vibes ήταν άψογα και μετά το πατροπαράδοτο Πέτρα Ψαλίδη χαρτί για το ποιος θα κάτσει στην πλευρά του παίκτη 1, φύγαμε. Ανέπνευσα ρε απλά. Θα πω ότι έκανα και ένα perfect, πριν φύγω. Έκανα και εγώ ένα perfect. Αυτή η κίνηση. Nice. Το πρώτο μας χάνεται 3-2 στα σημεία, αλλά δεν έχω πει την τελευταία μου λέξη. Δεν ξέρω. Μάλλον. Αλλά μπορεί να ζήσεις. Πολύ damage ρε φιλταρίτης. Τι να πω. Αυτό πώς γύρισε δεν ξέρω. Τρίτο μάτς, μένει να αποδείξω ότι δεν είμαι σκουπίδι. Fucking blenders, γαμό. Πάμε. Ωραίος. Παίζει το σκουπίδι, εντάξει. KO. Είμαι σκουπίδι, πατάω Rage. Το Tournament Dark με κάποιο τρόπο συνεχίζεται. Ωραία, και τώρα καθόμαστε στο Γιατί βγάζω το χειριστήριο, γιατί το βγάζω. Πρέπει να πάμε το Ark. Επόμενος αντίπαλος ο Brian, εγώ ο κοριτσάκι που κερδίζει δεν αλλάζει και δεύτερο μάτς στα καπάκια. Ήτανε free ρε, ήτανε free όλο. Η διαφορά δυναμικότητας αρχίζει να φαίνεται. Έλα, η πίστα που σου αρέσει. Η πίστα που προχνεί την Ναι, κάτι τέτοιο. Όχι, είναι η Ελλάδα σε 10 χρόνια. Είναι ο Μαρινάκης ρε, στο background, δεν βλέπεις. Δύο τελευταίοι μάρτυρες παλεύουν σε... Λατρεύω το τράστο, πάμε. Και εκεί που πάω να γυρίσω το πράγμα... Κακαλάκος! Ζω σε έναν κόσμο μείον. Στήθος με στήθος και το τρίτο μάτς, ή βασικά κουνγκ-φου με βρωμόξυλο. Έτσι, old school τέτοιο. Δεν τρέπεσαι. Ήτανε το μεγαλύτερο νομπίστικο πράγμα αυτό που κάνεις στη ζωή μου. Είχαμε και μια slow motion στιγμή. Τι κάνεις! Κάνε τσόπ! Πρέπει να είναι καλό, πρέπει να είναι final. Τελικά ήταν final για μένα. Νομίζω μπορώ να το αφήσω, η χειριστήρια. KO! Δεν θα σκότωνε. Είναι ο Brian, θα σκότωνε. Μπορεί να έληξε ένδοξα το δικό μου ταξίδι, αλλά το τουρνουά στο Tekken αλλά και στα άλλα games είχε δρόμο ακόμα. Στον επόμενο γύρο το ενδιαφέρον μονοπόλησε η τιτανομαχία του Ράιεφ με τον Νίβεκ, ενός Έλληνα που κουβαλάει ελπίδες για μεγάλα πράγματα. Μαζί με τον Κωστάκη, ο οποίος παρεπιπτόντως αυτή τη στιγμή που μιλάμε παίζει στους τελικούς του Tekken παγκοσμίως, επομένως αξίζει μία αναφορά κι αυτό. No! Misses the bottom! That's so crucial! Oh my god, that's it. In the corner, he smash goes low too. Now he's got the wall to deal with. Oh, what a sidestep, Rive! Looking so clean though! Oh no! Big blocks from Rive right there. Say it with me, Chad! All of this! Οι Έλληνες πάντως αντιπροσωπεύουν τίμια τη χώρα με 3 παρουσίες στο top 8. Again! He goes for it again and it works out. The low is gonna close out. Και τον Κωστάκη να πέφτει ηρωικά με αντίπαλο τον Τζόκα. Λίγο αργότερα ο κόσμος άρχισε να μαζεύεται για τους τελικούς στα Guilty Gear, Blast Blue και Street Fighter, αλλά εγώ ήθελα να μιλήσω για Tekken λίγο ακόμα. Ένα χρόνο αργότερα, πώς κόβεις το Tekken 8? Εγώ πιστεύω τα event είναι αυτά τα οποία θα κρατήσουν περισσότερο το ενδιαφέρον του Tekken. Και που μιλήσαμε με κάποια άτομα τα οποία δεν παίζουν, τους άρεσε που το βλέπανε. Αυτή τη στιγμή το πιο γνωστό e-sports παιχνίδι στην Ελλάδα κιόλας είναι το LOL. Ωστόσο, το peak που πιάνει το καλό είναι όταν μαζεύονται οι champions για να γίνονται τα Ultra Kill και Pentakill. Μέχρι όμως
όμως να γίνει όλο αυτό παίρνει κάπως η ώρα να μαζέψουν, να πάρουν το level, να σκοτώσουν τα creeps, towers, να πας και σκοτώσουν κάποιο early kill. Το Tekken είναι ένας εναντίον ενός. Ξεκινάει αμέσως. Βαράνε ο ένας τον άλλον. Αυτό μπορεί να το βλέπει όλος ο κόσμος και να πληρώσει κιόλας να έρθει να το δει. Γιατί μας αρέσει το ξύλο. Κάτι που βλέπαμε σαν ανθρώπινο είδος ούτως ή άλλως. Ναι, θέλουμε να δω ξύλο, ρε φίλε. Ποιο είναι το καλύτερο Tekken soundtrack και γιατί είναι το Tekken Tag 1? Θυμάμαι χαρακτηριστικά πολύ καλά του Tekken 5. Και το Tekken 8 έχει πολύ καλά soundtrack. Το Tekken 8 μου φαίνεται τεράστιο άλμα πάνω από το 7. Η μουσική της πίστας της Αζουσίνα, μου έχει μείνει στο μυαλό, δεν υπάρχει. Copyright. Υπάρχει κάτι που θα ήθελες να αλλάξεις στο υπάρχον προϊόν ή να πατσαριστεί? Στο competitive κομμάτι και τα άτομα που παίζουν αυτοί είναι οι καλύτεροι κριτές για να σου πούνε τι είναι να κάνουν. Η αισθητική σου άρεσε το 8, πώς το πήγανε? Μου άρεσε, ναι, δηλαδή μου άρεσε να πώς το πήγανε. Είναι eye candy. Για μας που μεγαλώσαμε με Tekken 2, Tekken 3, να δούμε τέτοιες πίστες. Είναι η μέρα με την... Να βάλουν πίσω την Ακρόπολη ως stage. Πού είναι η Ακρόπολη? Και έναν Έλληνα χαρακτήρα. Μια Ελληνίδα χαρακτήρα. Η Ελληνίδα μάνα, όχι. Καθώς οι τελικοί του Tekken ξεκίναγαν, κόσμος μαζεύτηκε μπροστά στις καλές θέσεις, οι σχολιαστές βάλανε τους καλούς τους χιτώνες, εγώ έκατσα στη γωνία τιμωρία και οι ύποπτοι της βραδιάς, Τζόκα και Ράιεφ, πήραν θέση στη σκηνή. Road to Olympus! Grand Final Tekken! Let's get it! Woo! Oh no. 4 seconds. Why are you going in? Oh no, it goes low. And the back 2-1. And we have a reset bracket from Raif. Oh. Yeah, poke. Close it out. Raif. 2 matches up against Joka. That's 5-0 now. Just from Chip. Literally shaping his life away. Oh, okay. And there we go. Punish though. Tournament point again for Raif. Oh my god, these electrics! Oh no! The empty-one, that's gonna be it! And Raif is your champion! Gonna be taking it! Oh my goodness! Τι θα έλεγε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τα fighting games, αλλά διστάζει για τον ένα ή τον άλλο λόγο? Θέλει πολύ υπομονή, αλλά όλα τα game το έχουν αυτό. Είναι easy to learn, hard to master. Τρέχα όσο προλαβαίνεις. Είναι αγχωτικό το competitive element, γι' αυτό το λες? Για μένα καθόλου. Εγώ ήρθα να παίζω τρίγωνο. Να δει αν του αρέσει, αν περνάει καλά στο game πρώτα απ' όλα. Να μην φοβηθεί το community, γιατί και εγώ το σκεφτόμουν στην αρχή ότι το community θα είναι κλειστό ή κάτι τέτοιο, αλλά τελικά είναι πολύ cool όλα τα παιδιά. Είναι και ότι εκείνη τη στιγμή δεν είσαι πάρα πολύ με το άτομο το οποίο παίζεις, είτε είναι συγγενής είτε είναι φίλος. Γιατί τον δέρνεις. Είναι σαν τη Μονόπολη. Λίγο. Σε φέρνει κοντά με τον άλλον. Μέσα από το μίσος. Το μίσος μαθαινώνει κυριολεκτικά. Αυτό είναι το καλό με τα fighting games, ότι όσο τους δίνεις θα σου δώσουν. Παίζεις online και θες να γνωρίσεις άτομα από κοντά, εδώ είναι το μέρος. Μέσα από αυτή τη δυσκολία θα δεις ότι γίνεσαι καλύτερος και ότι έχεις αποκτήσει ένα mindset. Είναι το θέμα εξέλιξης. Υπάρχουν και τα άτομα τα οποία δεν έχουν αυτοπεποίθηση στο θέμα εξέλιξης και τα fighting games βοηθάνε σε αυτό το κομμάτι. Να δεις ότι μπορείς να εξελιχθείς και όχι μόνο στα fighting games και σε άλλα πράγματα. Επειδή είδα το potential που έχουμε σαν επίπεδο και σαν άνθρωποι, μπορεί να γίνει ένα θερμό σπίτι όλο αυτό για όλους. Κι εγώ σαν θερμό σπίτι το ένιωσα εδώ πέρα. Έπαιξα, γέλασα, έκλαψα, κυρίως έκλαψα, αλλά ανεξάρτητα αν ήσουν νικητής ή χαμένος, Έλληνας ή αλλοδαπός, χωρίς να γίνομαι μελό, είμαι ευγνώμων για το πόσο με αγκάλιασε η κοινότητα. Μια κοινότητα στην οποία όλοι, πιστεύω, μπορούμε να αισθανόμαστε ευπρόσδεκτοι. Εκτός από αυτούς που παίζουν Βίκτορ. Θα μιλήσετε με τον δικηγόρο μου. Τελευταία ερώτηση: ποια είναι η άποψή σου για άτομα που σου πετάνε απλά ένα μικρόφωνο μέσα στη μούρη, έτσι στα καλά κάθομαι? Σα εγώ, άμα μου δώσεις μικρόφωνο, δεν μπορώ να σταματήσω να μιλάω. Είναι σε φάση, μικρόφωνο. Τέλεια. Έχει λίγο πλάκα όταν το μεταφέρεις το μικρόφωνο προς τα μένα. Να το περιφέρω κι άλλο. Δεν έχει πλάκα. Ευχαριστούμε, παιδιά. Κάντε like, subscribe. Ακολουθήστε τον Legacy of Kaiser. Clash of the Olympians, παιδιά. Όποιος γουστάρει fighting games, εδώ είμαστε. Κάνουμε και τα μηνιαία τουρνουά μας. Τα εβδομαδία που μαζεύονται και παίζουν. Όλα από κάτω. Όλα από κάτω. Bye. Bye.